αίσθηση. Μια αίσθηση στην οποία δεν θα μπορέσετε να αντισταθείτε. Απορρυπαντικό Lenor. Να φυλάσσετε μακριά από παιδιά. Nestlé νοιάζομαι σημαίνει σου φτιάχνουμε τη μέρα και την κάνουμε ξεχωριστή. Τώρα αγοράζοντας επιλεγμένα προϊόντα Nestlé κερδίζετε πόντους. Και με αγορές συνολικής αξίας 30 ευρώ κερδίζετε μια επιταγή έκπτωσης ΑΒ αξίας 6 ευρώ. Φτιάξτε τη μέρα σας και εσείς μόνο στα ΑΒ με την Nestlé. 28 Οκτωβρίου, ώρα 5.30. Έτσι είναι ο πόλεμος. Ή για κανέναν ή για όλους. Σάββατο στις 8 το βράδυ, συνελληνικά στον Αντένα. Όποια ώρα της ημέρας ή της νύχτας θελήσεις, πάρε στο 14-784. 14-784 για ραντεβού παιδί. Πάνω από το κεφάλι μου. Πίσω σου με έχεις. Πίσω σου. Λοιπόν, σας θυμίσω πολύ πολύ γρήγορα για τελευταία φορά μπορείτε να δηλώσετε συμμετοχή για το φοβερό μας αυτοκίνητο Renault Twingo αλλά και για το φοβερό ξενοδοχείο, το Grand Forest Metsovo. Πεντάστερο, υπέροχο, ολοκένουργιο. Τέσσερα άτομα, παιδιά, θα πάτε. Καλείτε στο 14550 ή στέλνετε μήνυμα TAF στο 54990 για λίγα λεπτά ακόμα. Δηλώστε συμμετοχή τώρα. Η Μαρία Σολόμου, έτσι όπως την αγαπάμε, είναι σήμερα μαζί μας. Με αυτό το ωραίο μαλλί, με αυτό το ωραίο χαμόγελο, με αυτά τα φρύδια τα εντυπωσιακά, έχεις άλλη ομορφιά. Έτσι σ' αγαπάμε. Καλά κάνετε. Και εγώ έτσι, έτσι με αγαπώ και σας αγαπώ. Που με αγαπάτε. Πολύ αγάπη πρωί-πρωί. Είναι αυτή η εικόνα που σου έχουμε συνηθίσει. Βέβαια, είχαμε δείξει καλωσόρισες, τα λέγαμε εμείς και από το διάλειμμα. Ναι. Είχαμε δείξει πριν από λίγες μέρες πλάνα από την πρεμιέρα σας. Την πρώτη μέρα. Όπου εκεί έχεις τελείως διαφορετικό look, το ίδιο το μαλλί. Καλά, για το στήθος κάθε φορά λέμε για το στήθος. Ναι, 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 φτύστε το. Του, μη σε ματιάξουμε. Αλλά αυτή είναι η εικόνα σου. Εντάξει τώρα, είναι μια... μην το βλέπετε. Δεν είναι απλό, παιδιά, αυτό που βλέπετε. Δεν είναι έτσι. Περούκα είναι. Είναι μια περούκα η οποία φτάνει κοντά στον ποπό. Είναι ένα φουστάνι το οποίο είναι ένα πολύ δύσκολο ύφασμα και πάρα πολύ βαρύ ρούχο. Το οποίο θέλει από μέσα ένα κτίσιμο άλλο για να έχει αυτό το αποτέλεσμα. Χρειάζεται μια δουλειά. Έχει δουλίτσα, μωρέ. Έχει εγώ δουλίτσα. Το βάψιμο είναι... Πώς να πω, δηλαδή ώρες ξεβάφομαι. Που εσύ δεν το θέλεις καθόλου. Δε, έχω σταματήσει πια να βάφομαι στην κανονική μου τη ζωή. Γιατί έχεις κουραστεί από την παράσταση. Έχω συγχαθεί. Ναι, δεν μπορώ. Είναι πολύ εντυπωσιακή. Δηλαδή, κάθε φορά που βλέπουμε τα πλάνα, η παράσταση είναι πολύ εντυπωσιακή. Λέγαμε και πέρσι ότι ήταν η πρώτη φορά, γιατί για δεύτερη χρονιά η οικογένεια Άνταμς συνεχίζει το θέατρο Βέμπο. Ήταν η δική σου πρώτη προσπάθεια, πρώτη τέλος πάντων δοκιμή στο musical. Και είσαι εξαιρετική. Εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ. Σου άρεσε. Μου άρεσε πάρα πολύ. Ξετρελάθηκα. Είναι άλλο πράγμα, ρε παιδί. Είναι άλλο πράγμα. Άλλο πράγμα. Να χορεύεις. Όλο αυτό το πράγμα, αυτό το λένε στην Αγγλία, στην Αμερική, triple threat, το musical. Γιατί είναι χορός, τραγούδι, υποκριτική. Είναι ένα άλλο πράγμα. Δεν έχει... Είναι πολύ ελαφρύ, είναι κάτι πολύ ελαφρύ. Δεν έχει τη βαρύτητα που έχει, ας πούμε, ένα δράμα, ένα... Μια κανονική πρόζα, εν πάση περιπτώσει, ένα έργο. Αλλά έχει κάτι άλλο το οποίο εμένα με συναρπάζει πάρα πολύ και με δυσκολεύει επίσης πάρα πολύ. Δεν είναι κάτι που το είχα πολύ εύκολο. Είναι κάτι που σε έχει σε μια μόνιμη εγρήγορση. Θυσίασα πάρα πολλά γι' αυτό, όπως ας πούμε το τσιγάρο. Έχεις το κάπνισμα. Ναι, βέβαια, δεν γινόταν να τραγουδήσω αλλιώς. Πολύ γυμναστική ξαφνικά, λίγο να φτιάξουμε την αντοχή, τη φυσική κατάσταση που δεν υπήρχε. Γιατί εσείς δουλεύετε και έχετε το σώμα σας σαν εργαλείο ουσιαστικά. Ναι, δεν σημαίνει αυτό τίποτα. Το σώμα σαν εργαλείο δεν σημαίνει οπωσδήποτε ότι πρέπει να είσαι fit. Σημαίνει ότι πρέπει να είσαι σε μια εγρήγορση. Δεν μπορείς να είσαι καλή φυσική κατάσταση, όχι σκουριασμένος. Βέβαια από σένα το έχει ο άλλος. Δηλαδή το περιμένει γιατί είσαι μια γυναίκα που και σε άλλες παραστάσεις, ας πούμε και εγώ την τελευταία που είχα δει με τον Μούτσινα, ναι, πάλι ναι, λίγο ψιλοχωρό είχατε και τραγούδι. Εκεί δεν εγώ στο Καφιτζόπουλο τώρα που έβλεπα τα πλάνα, δηλαδή δεν του το είχα τόσο.